Έτοιμος για νέα πτήση. 10 μέτρα ύψους. Δεν μας βλέπω καλά. Σήκωστο, σήκωστο. Σήκωστο ρε. Μη φοβάσαι. Σήκωστο. Ωραία φάση πάντως. Καλό χόμπι βρήκα. Θα δώσουμε και λίγο. Το βλέπεις το τρέμει. Απ' τη δύναμη είναι ρε. Σήκωστο. Όχι με τόσο γκάζι. Αφού δεν το κρατάς καλά ρε γάμο. Fuck, fail army.